Ο κ. Κωνσταντίνος Οντρονόπουλος είναι ιδρυτικό μέλος και στέλεχος και μέτοχος Intralot. Από το 1992, έτος σύστασης της εταιρείας, κατέχει τη θέση του Διευθυντού του Συμβούλου. Είναι πρόεδρος πολλών εταιριών του ομίλου και μη εκτελεστικό μέλος του Διοικητικού Συμβούλου της Intracom Holdings. Ξεκίνησε την καριέρα του στις σημαντικές βιομηχανικές μονάδες της χώρας, Ναυπηγείας Καραμαγκά και Ελευσίνας, ενώ κατήχε σημαντικές θέσεις στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και στο Υπουργείο Βιομηχανίας. Το 1989 μετακινήθηκε στην Intracom, μία από τις ηγέτητες εταιρείες υψηλής τεχνολογίας στην Νοτιοανατολική Ευρώπη. Ο κ. Κωνσταντίνος Οντρονόπουλος έχει τιμηθεί με πολυάριθμες διακρίσεις. Έχει αναδειχθεί ως μία από τις πιο σημαντικές προσωπικότητες του κλάδου των τυχερών παιχνιδιών διεθνώς στο Lottery Industrial Hall of Fame. Έχει βραβευθεί ως επιχειρηματίας της χρονιάς του 2004, καλύτερος καινοτόμος μάνατζερ, καλύτερος εξωστρεφής μάνατζερ του 2005, καλύτερος επιχειρηματίας εταιριών FTSE ASE 20 του 2006. Μια σημαντική πρωτοβουλία του ήταν η ένταξη της Intralot στην παγκόσμια κοινότητα Global Growth Companies, των νέων πρωταθλητών του Παγκόσμιου Οικονομικού Φόρουμ WEF. Ως ενεργό μέλος της επιχειρηματικής κοινότητας συμμετέχει σε διάφορα επιμελητήρια και οργανισμούς. Έχει εκλεγεί στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συνδέσμου Επιχειρήσεων και Βιομηχανιών και είναι μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων του Συνδέσμου, SEV International. Είναι πρόεδρος του Επιχειρηματικού Συμβουλίου Ελλάδος Λατινικής Αμερικής και του Επιχειρηματικού Συμβουλίου Ελλάδος Βιετνάμ. Εξελέγει αντιπρόεδρος του Ελληνοσερβικού Επιχειρηματικού Συμβουλίου και είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Επιχειρηματικού Συμβουλίου Ελλάδος Τουρκίας, μεταξύ άλλων. Γεννήθηκε στην Πάτρα, αποφοίτησε το 1976 από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο με πτυχίο ηλεκτρολόγου μηχανολόγου. Συνέχισε σπουδές στο Πανεπιστήμιο του Μάντσεστερ, στο UMIST της Αγγλίας, αποκτώντας μεταπτυχιακό τίτλο Master of Science στην αξιοπιστία συστημάτων. Είναι παντρεμένος και πατέρας 3 παιδιών. Θα ήθελα να παρακαλέσω τον κύριο Οντρονόπουλο να προσέλθει. Ελπίζω να μην μοιάζω σαν αυτά τον Όσκαρ. Καταρχάς είναι μια πολύ μεγάλη τιμή για μένα αυτή η βράβευση και είναι μια τιμή η οποία είναι ανάλογη του θεσμού. Και ήθελα να ευχαριστήσω καταρχάς την ΕΔΕ, τον Πρόεδρο, τους εκλέκτορες και την Επιτροπή για την εμπιστοσύνη και την ψήφο που μου δώσανε. Είναι πραγματικά μια μεγάλη τιμή για μένα. Και ήθελα να δώσω και συγχαρητήρια για το θεσμό αυτό που 12 χρόνια τώρα πραγματικά βοηθάει και υποστηρίζει την αριστεία. Δύο λόγια ήθελα να πω. Αν κάποιος από εσάς με ρώταγε με ποια λέξη θα μπορούσε να προσδιορίσει κανένα στην επαγγελματική μου καριέρα, θα χρησιμοποιήσω μόνο μια λέξη. Αυτό που λέγεται εξωστρέφεια. Είναι μια λέξη η οποία είναι της εποχής. Δεν ήταν πάντοτε αυτή η λέξη η οποία είχε το ενδιαφέρον της πολιτικής και του επιχειρηματικού κόσμου στο παρελθόν, αλλά αυτό που βλέπετε σήμερα που έχουμε πετύχει ως άτομα και εταιρείες χτίζονται από πολύ παλιά. Εξωστρέφεια λοιπόν είναι μια λέξη, μια έννοια η οποία την έχω βιώσει, διότι η εξωστρέφεια τοποθετείται σε επίπεδο των επιχειρήσεων ή των κρατών ως κάποια ανάγκη και πράγματι είναι μια ανάγκη, διότι η χώρα ή η τοπική αγορά συνήθως δεν καλύπτει τις δυνατότητες των επιχειρηματιών και των επιχειρήσεων. Όμως αυτό που θέλω να υπογραμμίσω είναι ότι η εξωστρέφεια είναι τρόπος ζωής για τον μάνατζερ. Και όποιος δεν το συνειδητοποιεί αυτό δεν μπορεί να πετύχει στις ανάγκες, στις απαιτήσεις αυτού του ρόλου. Εξωστρέφεια σημαίνει στην καθημερινότητά της να νιώθεις οικία όταν πετάς 20 και 30 ώρες στο αεροπλάνο. Εξωστρέφεια σημαίνει να σε ενδιαφέρει τι θα πει ο κεντρικός τραπεζίτης της Αργεντινής για την νομισματική πολιτική της χώρας. Εξωστρέφεια σημαίνει να διαβάζεις
ή στο ίντερνετ τα αθλητικά, το ESPN, για να δεις πώς πάνε τα play-offs στο μπάσκετ, το NBA, για να μπορείς να μιλήσεις με τον ομόλογο Αμερικάνο πελάτη σου. Όλα αυτά είναι μια καθημερινότητα. Είναι ένας τρόπος ζωής. Και αν δεν σου αρέσει, δεν μπορείς να κάνεις βήματα πέρα. Νομίζω ότι αυτό που πετύχαμε ως άτομα ή ως εταιρεία αντικατοπτρίζουν την πορεία της εταιρείας. Ξεκινήσαμε, όπως είπε ο Πρόεδρος, πριν από 22 χρόνια, το 1992. Ήμασταν μια εταιρεία 10 ατόμων. Και μετά από πολλά χρόνια καταφέραμε να γίνουμε πολλά άτομα, 5.700. Αυτή η πορεία μας έχει να κάνει με πράγματα που έχουν να κάνουν με την εξωστρέφεια, όχι πλέον σαν άτομα, αλλά και σαν στρατηγικές. Το πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν καινοτομία. Ένα πράγμα που αποτελεί και ένας από τους πυλώνες που η ΕΔΕ υποστηρίζει, καινοτομία. Χωρίς προϊόν δεν μπορείς να πετύχεις στο εξωτερικό. Δεν σου χαρίζεται κανένας. Το εξωτερικό και το διεθνές περιβάλλον έχει την ευκολία της παγκοσμιοποίησης, η οποία δίνει την ευκαιρία σε οποιοδήποτε μικρό, μεσαίο ή μεγάλο επιχειρηματία ή επιχείρηση να πετύχει, αρκεί να αξίζει. Αυτό είναι το θετικό της παγκοσμιοποίησης. Επίσης, οι τεχνολογίες οι σύγχρονες που υπάρχουν τώρα δεν υπήρχαν στο παρελθόν. Μας δίνει πρόσβαση σε πληροφορίες, το ίντερνετ, η κινητή τηλεφωνία, μας δίνει πρόσβαση σε καθημερινή επαφή με τις επιχειρήσεις και με την οικογένεια. Διότι ένα σημαντικός παράγον, αυτό που είπα προηγουμένως, τρόπος ζωής, είναι ότι λείπεις αρκετά από την οικογένεια. Η κινητή τηλεφωνία λοιπόν μας βοήθησε να είμαστε λίγο καλύτεροι μπαμπάδες. Η πορεία λοιπόν που ακολουθήσαμε όλα αυτά τα χρόνια είναι από μόνη της μια καλή πορεία, μια ενδιαφέρουσα πορεία. Ήθελα να ευχαριστήσω καταρχάς τρεις παράγοντες που με στηρίξανε. Το πρώτο είναι η οικογένεια. Και τους ευχαριστώ για την αντοχή τους στην απουσία μου. Και οφείλω να ομολογήσω όμως, από την άλλη μεριά, ότι χαίρομαι που τα παιδιά μου ακολουθούν έναν δρόμο που είναι αυτός ο δρόμος του πολίτη του κόσμου. Είναι παιδιά τα οποία έχουν ξεπεράσει τα εθνικά όρια. Είναι εξωστρεφή εκ γεννήσεως που λέμε. Τη δεύτερη ομάδα που θέλω να ευχαριστήσω είναι τους εργαζόμενους της εταιρείας και τα στελέχη, διότι η επιχειρηματικότητα και το management είναι ομαδική εργασία σε μεγάλο βαθμό. Νομίζω ότι σε αυτούς αξίζει ένα πολύ μεγάλο μπράβο από τη σημερινή βάβρεση και τους αντιπροσωπεύω. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους μετόχους, διότι αυτό που λέγεται με πολύ απλό τρόπο η εμπιστοσύνη, όταν κάνεις δουλειές στο εξωτερικό πρέπει να έχεις πραγματικά την εμπιστοσύνη, διότι ο μάνατζερ μιας εταιρείας εξωστρεφούς ή διεθνούς, ενός διεθνούς ομίλου, στην πραγματικότητα λειτουργεί ως επιχειρηματίας. Και επιχειρηματίας σημαίνει ρίσκο. Πήραμε μεγάλα ρίσκα και δεν είναι μόνο αποτέλεσμα δουλειάς και καινοτομίας αυτό το οποίο επιτυχάνει κανένας σε αυτά τα μεγέθη. Έχει και ρίσκα. Και τα ρίσκα χωρίς την εμπιστοσύνη και την υποστήριξη των μετόχων μιας ανώνυμης εταιρείας δεν μπορούν να πετύχουν. Αυτούς λοιπόν τις τρεις ομάδες θέλω να ευχαριστήσω, την οικογένεια, τους εργαζόμενους και τους μετόχους της εταιρείας. Και εσάς που ήσασταν παρόντες σε αυτή τη μεγάλη τιμή που μου έγινε σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ.